Λοιπόν, το Μουσικό Σχολείο Ηρακλείου, το οποίο αντιστέκεται στην κρίση με μια εκπαιδευτική κοινότητα που κάνει εξαιρετική δουλειά, μαθητές που λατρεύουν τη μουσική και εκπαιδευτικοί που παρά τα προβλήματα δίνουν τη δική τους μάχη και τα καταφέρνουν μια χαρά. Παίρνουν άριστα, η πολιτεία όμως πρέπει να βοηθήσει όχι μόνο το Μουσικό Σχολείο του Ηρακλείου, αλλά την παιδεία γενικότερα. Έχουμε λοιπόν εδώ την κυρία Λίλη Δάκα, είναι μουσικός, καθηγήτρια πιάνου. Καλησπέρα σας κυρία Δάκα. Και μαθητές από τις λυκειακές και γυμνασιακές τάξεις του Μουσικού Σχολείου του Ηρακλείου. Κυρία Δάκα, θα με βοηθήσετε να παρουσιάσουμε τα παιδιά για να μην κάνω εγώ κάποιο λάθος. Βεβαίως. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα Στρατάκη, που μόλις ακούσαμε στο φλάουτο, είναι μαθήτρια της 3ης Λυκείου. Έχουμε μαζί μας τον Κωνσταντίνο Μπουτσόλη, που πηγαίνει 1η Λυκείου. Ελένη Γλυκοκοκάλου, Δευτέρα Γυμνασίου. Νεφέλη Παπαδοφραγκάκη, Δευτέρα Γυμνασίου. Και Σταυρούλα Τσάπαρη και Μαρία Σταυρακάκη, 1η Λυκείου. Μιλάμε λοιπόν για μικρούς μουσικούς που επιλέγουν να ακολουθήσουν την δευτεροβάθμια εκπαίδευση μέσα από τους ήχους ενός μουσικού οργάνου. Είστε καθηγήτρια πιάνου, άρα φαντάζομαι ότι το Μουσικό Σχολείο Ηρακλείου, όπως και όλα τα μουσικά σχολεία, είναι μια σημαντική δομή που δίνει αυτή τη δυνατότητα στους μαθητές για να μάθουν το μουσικό όργανο που αγαπούν. Εγώ θα έλεγα ότι είναι μια επαναστατική δομή, η οποία αν είχε στηριχτεί από την πολιτεία καταλήλως, θα ήταν ένα μικρό θαύμα στην καθημερινότητα και ανάμεσά μας. Η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά μπορούν να διδαχτούν το όργανο που έχουν επιλέξει και που αγαπάνε, μέσα σε ένα σχολείο το οποίο καθόλου δεν παραλείπει τη γενική παιδεία. Και διδάσκονται εξίσου, γιατί ίσως κάποιοι αναρωτιούνται, όλα τα μαθήματα που κάνει ένα γενικό σχολείο σε οποιοδήποτε, ένα γενικό σχολείο, γυμνάσιο ή λύκειο. Εγώ θέλω λίγο να ζητήσω από τα παιδιά, ας ξεκινήσουμε με την Κωνσταντίνα που έπαιξε και πρώτη μουσική. Ποιοι είναι οι λόγοι που σε έκαναν να επιλέξεις το Μουσικό Σχολείο του Ηρακλείου για να συνεχίσεις τις σπουδές σου στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση? Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά είδα το Μουσικό Σχολείο σε μια συναυλία που είχε κάνει στο τέλος της σχολικής χρονιάς και είχα εντυπωσιαστεί από τα πνευστά. Τα ερωτεύτηκα τη μουσική και αποφάσισα να πάω στο μουσικό. Και τελικά είχα δίκιο. Και νομίζω ότι τα καταφέρεις και μια χαρά. Να ζητήσω να μου απαντήσει το ίδιο ερώτημα και ο Κωνσταντίνος. Εγώ έπαιζα ήδη κλαρίνο πριν μπω στο σχολείο. Μπήκα για να συνεχίσω γιατί απλά αγαπάς τη μουσική και όταν αγαπάς κάτι πρέπει να το ακολουθείς. Άρα να υποθέσω ότι αυτό θα είναι και κάτι το οποίο θα ήθελες να ακολουθήσεις μετά το τέλος του Λυκείου. Το σκέφτομαι. Εδώ βεβαίως τίθεται ένα ζήτημα, κυρία Δάκα. Ενώ αυτά τα παιδιά θα πάρουν απολυτήριο Λυκείου, δεν έχουν τη δυνατότητα με ένα ποσοστό για εισαγωγή σε αντίστοιχες μουσικές σχολές στην τριτοβάθμια εκπαίδευση ΑΕΤΕΗ. Και είναι ένα πανελλαδικό αίτημα των μαθητών και των εκπαιδευτικών που φοιτούν σε μουσικά σχολεία. Είναι ένα πάγιο αίτημα, είναι θεμελιώδες το ζήτημα. Είναι πολύ δύσκολο, γιατί αυτά τα παιδιά κάνουν το όργανο της επιλογής τους και αν χρειαστεί να πιστοποιήσουν κάποια στιγμή ότι το έκαναν, δεν μπορούν. Ένα θέμα αυτό. Και άλλο θέμα, είναι στο σχολείο, διδάσκονται τη μουσική τόσες ώρες, δίνουν τις πανελλήνιες εξετάσεις επί ίσης ώρες με τα παιδιά που πάνε στα γενικά σχολεία και κάνουν τη μουσική στο οδείο, ας πούμε. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι αυτά τα παιδιά παρακολουθούν τα μαθήματα γενικής παιδείας όπως όλα τα λύκεια, αλλά έχουν και αρκετές ώρες διδασκαλίας μουσικής. Έχουμε 3 8ωρα και 2 9ωρα στο σχολείο. Έχουμε περισσότερες ώρες δηλαδή στο καθημερινό μας πρόγραμμα. Για να χωράνε τα μουσικά μαθήματα. Εγώ επιλέγω αυτή τη συζήτηση να την ξεκινήσω με τα όμορφα. Γιατί γίνεται μια εξαιρετική δουλειά στο μουσικό σχολείο. Όμως η πολιτεία πρέπει να ρίξει το βλέμμα της στα μουσικά σχολεία. Εκεί φοιτούν οι αυριανοί άνθρωποι που θα θέσουν τις βάσεις για τον μουσικό μας καλλιτεχνικό πολιτισμό. Αυτό πρέπει να δώσουμε προς τα έξω, τον πολιτισμό μας. Και μέσα στα μουσικά σχολεία διδάσκεται ο πολιτισμός. Θα με βοηθήσετε γιατί έχουμε αλλάξει λίγο τη σειρά και δεν ξέρω ποια παιδιά είναι ακριβώς δίπλα με τις κιθάρες. Να πούν 2 κουβέντες και αυτά και αμέσως μετά να τα απολαύσουμε. Η Ελένη. Ναι. Τι είναι για σένα το μουσικό σχολείο, Ελένη? Τι είναι για σένα η κιθάρα καταρχήν που κρατάς? Για μένα η κιθάρα, επειδή μου αρέσει πάρα πολύ η κιθάρα, ασχολούμαι 3 χρόνια με την κιθάρα. Είναι πολύ σημαντική και ασχολούμαι ώρες
κάθε μέρα. Άρα μέσα στο σπίτι σου, εκεί οι γονείς σου ακούν διαρκώς μία κιθάρα να παίζει και ένα παιδί που ανησυχεί για τη μουσική του και αγαπάει τη μουσική του. Και θα ήθελα και αργότερα, ας πούμε, να ακολουθήσω, ας πούμε, ήθελα πολύ να σπουδάσω μουσικός. Να πάμε και στην διπλανή κοπέλα να μας πει τους λόγους, την Νεφέλη. Εμένα η κιθάρα που κρατάω είναι ένας από τους πιο σημαντικούς λόγους που μπήκα στο μουσικό. Ήθελα να ακολουθήσω την κιθάρα από την αρχή. Γι' αυτό μπήκα σε αυτό το σχολείο πιο πολύ. Αν και υπάρχουν και άλλα μουσικά μαθήματα που κάνουμε που μου αρέσουν πάρα πολύ. Και πιο πολύ σαν χόμπι θα ήθελα. Δεν νομίζω ότι θα το έκανα επαγγελματικά. Να πούμε βεβαίως ότι στο Μουσικό Σχολείο του Ηρακλείου, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή των Γουρνών, μεταφέρονται και φοιτούν μαθητές από ολόκληρο από όλο τον νομό Ηρακλείου. Ναι, άρα τα παιδιά που μπορεί να φύγουν από μια απομακρυσμένη περιοχή για να βρεθούν εκεί, πολύ συνειδητοποιημένα επιλέγουν αυτό το σχολείο. Φέτος έχουμε και μαθητή που έρχεται από τον Άγιο Νικόλαο. Γιατί ο νομός Λασιθίου είναι ο μόνος νομός της Κρήτης που δεν έχει μουσικό. Ναι, να πούμε ότι υπάρχουν 3 μουσικά σχολεία στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, στα Χανιά και το Ρέθυμνο. Εσείς, κυρία Δάκα, θα επιλέξετε ποια παιδιά θέλετε να μας παίξουν λίγο μουσική τώρα. Να παίξουν οι κιθάρες, μες και μιλήσανε. Ωραία, να τα απολαύσουμε λοιπόν τα κορίτσια. Πρώτα η Ελένη, μετά η Νεφέλη. Εξαιρετική η Ελένη, και να πάμε στην Νεφέλη για να πάμε μετά και στα υπόλοιπα παιδιά με τα βιολιά και βεβαίως να ζητήσουμε και τη γνώμη και την άποψή τους για το μουσικό σχολείο. Ήσουν και εσύ εξαιρετική, και κυρία Δάκα, βλέποντάς σας την ώρα που παίζουν οι μαθητές σας, αντιλαμβάνομαι ότι νιώθετε και την υπερηφάνεια και τη συγκίνηση, και θέλω λίγο να σταθώ στους εκπαιδευτικούς του μουσικού σχολείου που τρέχουν για να προλάβουν αυτό που δεν κάνει η ίδια η πολιτεία. Γνωρίζω ότι διδάσκονται 10 μουσικά όργανα στο μουσικό σχολείο, ή κάνω λάθος? Περίπου. Δεν υπάρχουν όμως όλες οι ειδικότητες των μουσικών. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να καλυφθεί άμεσα, γιατί είστε ένα από τα καλύτερα μουσικά σχολεία στην Ελλάδα, διαθέτετε εξαιρετικά ταλέντα και η πολιτεία πρέπει να βοηθήσει, να δώσει βοήθεια και κίνητρα ακόμα σε περισσότερα παιδιά να ασχοληθούν με τη μουσική. Λοιπόν, εγώ ήθελα να σας πω πριν να μου κάνετε την ερώτηση, γιατί πήγα εγώ στο μουσικό σχολείο. Ρωτήσατε τα παιδιά, να πω κι εγώ. Και πιστεύω ότι εκφράζω και όλους τους συναδέλφους μου, τους καθηγητές, για αυτά τα παιδιά πήγαμε στο μουσικό σχολείο και για αυτή τη δουλειά που γίνεται με πάρα πολλά εμπόδια, αλλά και με πάρα πολύ όρεξη. Το σχολείο λειτουργεί χάρη στη γεμάτη αυταπάρνηση και χάρη στη δουλειά των συναδέλφων και χάρη στο φιλότιμό τους. Δουλεύουμε πραγματικά με την ψυχή μας. Όλοι. Δεν υπάρχουν εξαιρέσεις. Εγώ λοιπόν θα τολμήσω να ζητήσω από τον Δήμο της Χερσονήσου, από τον Δήμο Ηρακλείου, γιατί νομίζω ότι δεν είναι ένα σχολείο που ανήκει μόνο σε έναν Δήμο, είναι ένα σχολείο που ανήκει σχεδόν σε όλους τους Δήμους του Ηρακλείου. Να γίνει κάτι για να αποκτήσει αυτό το σχολείο μία αίθουσα συναυλιών. Είναι ανεπίτρεπτο ένα μουσικό σχολείο να μην έχει μία αίθουσα να παρουσιάσει τη δουλειά του. Και οι καθηγητές
Το διεκδικούν, οι γονείς το διεκδικούν, οι μαθητές το διεκδικούν. Και να πάμε στα κορίτσια με τα βιολιά μας, τι σημαίνει για ένα σχολείο όταν θα αποκτήσετε και μια αίθουσα συναυλιών. Για φανταστείτε να είχαμε αίθουσα συναυλιών. Να κάνω μια παρένθεση Φυσικά. και να πούμε ότι έχουμε και ένα κτίριο το οποίο είναι κατάλληλο. Δηλαδή η αίθουσα συναυλιών μας είναι απαραίτητη γιατί υποχρεούμαστε εμείς από τον ιδρυτικό μας νόμο να κάνουμε 2 συναυλίες το χρόνο. Άρα με μια αίθουσα συναυλιών θα μπορούσατε κάθε εβδομάδα να έχετε και μια εκδήλωση. Ναι, αυτό σίγουρα. Μας βοηθάει πολύ ο Δήμος Ηρακλείου γιατί μας παραχωρεί τις αίθουσες, αλλά πρέπει κάθε φορά να μετακομίζουμε το σχολείο στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου, στο θεατρικό σταθμό. Έτσι. Μια αίθουσα συναυλιών πραγματικά μας είναι απαραίτητη. Καταρχήν, η αίθουσα συναυλιών θα μπορούσε να γίνει και μια αίθουσα διδασκαλίας. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να έχει κάποιες προδιαγραφές, να έχει μια σκηνή, να έχει χώρο να καθίσει ο κόσμος. Έχουμε μια αίθουσα διδασκαλίας μεγάλη που την έχουμε διαμορφώσει, αλλά χωράνε 50 παιδιά να καθίσουν μέσα. Δεν ξέρω τώρα αν τα κορίτσια με τα βιολιά θέλουν να μιλήσουν ή θέλουν να παίξουν μουσική. Τι είναι αυτό που τους διευκολύνει περισσότερο? Τι είναι για σας το βιολί, κορίτσια? Να μου απαντήσει πολύ γρήγορα η κάθε μία από εσάς. Για μένα είναι πλέον τρόπος ζωής, ας το πω. Μ' αρέσει πάρα πολύ να παίζω βιολί. Με εκφράζει. Δεν θα μπορούσες να φανταστείς τον εαυτό σου σε ένα σχολείο που δεν θα ήταν μουσικό, να υποθέσω? Όχι. Όχι. Εσύ? Εμένα ένας από τους πιο βασικούς λόγους που πήγα στο μουσικό ήταν το βιολί. Έπαιζα και πιο πριν βιολί, πρωτού πάω στο μουσικό. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Να ακούσουμε λοιπόν τώρα και τα 2 βιολιά. Και αφήσαμε τον κύριο της παρέας τελευταίο για να τον ακούσουμε και αυτόν μουσικά. Εγώ, επειδή θα κλείσουμε με τον Κωστή, σωστά το λέω, με τον Κωνσταντίνο, θέλω μέσα από αυτήν την εκπομπή να πω ότι έχουμε παρουσιάσει σχεδόν όλα τα σχολεία της Κρήτης, είτε με βίντεο είτε με συνδέσεις. Ένα μουσικό σχολείο χρειάζεται καθηγητές μουσικής, χρειάζεται μια αίθουσα συναυλιών και ένα σωστό κτίριο. Για να απογειωθούν αυτά τα παιδιά, για να δώσουμε ακόμα περισσότερο μουσικό πολιτισμό, δεν αρκεί το μεράκι των εκπαιδευτικών, των μαθητών και των γονέων, πρέπει και η πολιτεία να βοηθήσει. Και η παιδεία είναι το μέλλον μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα κλείσει ο Κωνσταντίνος με τη μουσική του. Ο οποίος θα σας παίξει κλαρινέτο, το οποίο δεν διδάσκεται πια στο σχολείο, γιατί εδώ και χρόνια δεν έχουμε καθηγητή. Μάλιστα. Όμως ο Κωνσταντίνος αντιστέκεται με τη μουσική του. Κωνσταντίνε, σε ακούμε και με τη μουσική σου αποχαιρετούμε για τους τηλεθεατές για αυτό το μέρος.